Μεταγγίτσι Χαλκιδικής, ανάμεσα στις χερσονήσους του Αγίου Όρους και της Σιθωνίας. Ορεινό χωριό που ατενίζει από μακριά το νησί της Αμουλιανής και τον συγκητικό κόλπο. Αυτόνομη κοινότητα από το 1920. Το συναντά ο επισκέπτης αμέσως μετά την ακτή Σαλονικιού και το χωριό Άγιος Νικόλαος. Γύρω του χιλιάδες στρέμματα από ελαιόδεντρα. Πάρα πολλές οικογένειες καλλιεργούν το ευλογημένο δέντρο, ενώ ο τόπος ξεχωρίζει για την καλλιέργεια του γαλανού. Μια ποικιλία δηλαδή στρογγυλοελιάς, γαλανής ή πρασινοελιάς. Περίπου σε 18.200 στρέμματα, που είναι μια κλειστή λεκάνη που περιβάλλεται από λόφους, καλλιεργείται η συγκεκριμένη ποικιλία με σύμμαχο το ευνοϊκό μικροκλίμα της περιοχής. Από την ποικιλία αυτή προκύπτει το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο γαλανό μεταγγιτσίου Χαλκιδικής με εντυπωσιακό πράσινο με κίτρινες αποχρώσεις χρώμα. Όπως λένε οι ειδικοί επιστήμονες, οι ελαιώνες στο μεταγγίτσι της Χαλκιδικής έχουν φυτευτεί σε εδάφη παλαιοζωικής προέλευσης της ζώνης του Βερτίσκου Θεσσαλονίκης, αποτελούμενα από δημαρμαριγιακούς και βιωτικούς γνεύσιους, γρανίτες, σχιστόλιθους, χαλαζίτες, διορίτες και άστριους, με μέτρια όξινα εδάφη pH 5-6. Η ιστορία λέει ότι ο τόπος γύρω από το Μεταγγίτσι είναι γεμάτος παράγματα από μια εποχή που η αρχαία πόλη Άσα και η Σύγκος κατήχαν σημαντικά πρωτεία και δέσποζαν με την οικονομική τους ευμάρεια σε όλη τη Χαλκιδική. Ελιά, ο πιο ευλογημένος από τους καρπούς της γης, ο πιο αγαπημένος καρπός των ανθρώπων στο πέρασμα των αιώνων. Η ελληνική μυθολογία βρήθη από ιστορίες στις οποίες πρωταγωνιστεί η ελιά. Σημαντικές μυθολογικές θεότητες όπως η θεά Αθηνά συνέδεσαν το όνομά τους με αυτόν τον θησαυρό της γης. Ο Πλίνιος αποδίδει την επινόηση της ελαιοκαλλιέργειας και του ελαιοτριβίου στον Αρισταίο, θεό της γεωργίας και της κτηνοτροφίας. Για τους αρχαίους Έλληνες, η καλλιέργεια της ελιάς ήταν εξαιρετικά σημαντική και συνδεόταν με όλες τις πτυχές της καθημερινής του ζωής. Μέγιστον αγαθών προσπάσαν του βίου θεραπείαν, ο της ελαίας καρπός.